Οκ, έχω κάτι να σου πω. Μιλάω ελληνικά, αλλά δεν μιλάω πολύ, γιατί δεν έχω κανένα να μιλάω μαζί. Αλλά θέλω να μιλάω, γιατί δεν θέλω να τα ξεχνάω. Καμιά φορά λέω κάτι και λέω, δεν νομίζω αυτό είναι σωστό. Η γιαγιά και ο παππούς μου έχουν πεθάνει τώρα, so δεν έχω πολύ να μιλάω μαζί, γιατί η οικογένεια μου είναι στην Αυστραλία και την Ελλάδα. Είναι πολύ δύσκολο να μιλάω γρήγορα. Δεν θέλω να τα ξεχνάω. So, άμα είσαι Ελληνόπουλο, σαν μένα, να μου μιλάς. Γιατί θέλω να μιλάω μαζί με άνθρωποι, όχι μόνο στο TikTok και στο τηλέφωνο μου. Άμα το βλέπεις τούτο και θέλεις να δείτε κι άλλα, κι άλλο, κι άλλα. Oh my god, sometimes it's verbiage. I just am I saying the right word? But what are your favorite apps to keep on learning Greek if you're like me? Because I need to keep this shit up.